Καλώς ήρθατε και πάλι. Είμαι ο Καζελτζής ο Βασίλης και σε αυτό το βίντεο θα ακούσουμε ένα μικρό απόσπασμα από το Δελφικό Πεάνα προς τιμή του Απόλλωνα. Συγκεκριμένα, λίγα δευτερόλεπτα από τον αυλό εισαγωγής του. Καθώς ξεφύλιζα που λέτε κάτι αρχαίους ύμνους που βρήκα στο διαδίκτυο, βλέπω ξαφνικά σε μερικές σελίδες μουσικές νότες. Όπα, λέω, βρήκαμε θησαυρό. Και αναζητώντας στο διαδίκτυο μήπως έχουν ήδη βγάλει τη μελωδία μαζί με τον ύμνο να τα ακούσω, πέφτω πάνω στο Στεφάν Χάγκελ που ασχολείται με τη μουσική αρχαιολογία και προσπάθησε με διπλό αυλό να αναπαράγει όσο το δυνατόν καλύτερο το απόσπασμα αυτό. Το οποίο ακούγεται μια χαρά, αν και χρειάζεται νομίζω συγκεκριμένο υλικό, το οποίο μας είναι άγνωστο ακόμα, γιατί υπήρχαν αυλοί διαφόρων ειδών στην αρχαιότητα όπως αναφέρονται στα αρχαία κείμενα. Ολόκληρο το Δελφικό Πεάνα θα τον ακούσουμε σε επόμενο βίντεο, σε μια πάρα πολύ ωραία απόδοση και ολοκληρωμένη που έχω βρει, αλλά θα ασχοληθούμε προς το παρόν με τον αυλό στην εισαγωγή. Επειδή ασχολούμαι με τη μουσική και έχω πολλά ακούσματα, ποικίλων και πάμπολων ειδών, μόλις άκουσα τη μελωδία του αυλού από τον Στεφάν Χάγκελ, βρήκα το τραγούδι που ξεκινάει με την παραπλήσια μελωδία αυλού και χωρίς να το σκεφτώ και ιδιαίτερα, την έβαλα κατευθείαν στις καινούργιες μυθογραφίες στην έναρξη του κάθε μύθου. Αν και στις επόμενες σκέφτομαι να βάλω τον κανονικό αυλό του ύμνου. Το τραγούδι, μάλιστα, το οποίο έχει παραπλήσια έναρξη και αυλό, είναι αρκετά γνωστό και ονομάζεται Last Kiss από το γαλλικό συγκρότημα Λαμπίνα με τραγουδίστρια την Lee Star. Το καλλιτεχνικό αυτό όνομα, λέει, το επέλεξε από την αρχαία ομώνυμη θεότητα της Μεσοποταμίας, η οποία αντίστοιχη πανελληνική θεότητά της, όπως υποστηρίζουν κάποιοι, πρέπει να είναι η Αφροδίτη ή η Αθηνά. Εκτός αυτών, θα ήθελα να δείτε και τους στίχους που υπάρχουν στο τραγούδι αυτό και μετά να βγάλετε τα συμπεράσματά σας για το αν όντως είναι τυχαίο και αν όντως είναι, τότε συμβάλλανε θεότητες, μούσες και θεοί. Και επίσης, να λάβετε υπόψη σας ότι στην έρημο Σαχάρα, που αναφέρει το τραγούδι, υπήρχε της ίδιας αξίας οικουμενικό μαντίο όπως και το Δελφών. Το μαντίο και ο ναός του Άμμονα, στο οποίο όταν ο Μέγας Αλέξανδρος πήγε εκεί, παρότι ήξερε τις αντίξωες συνθήκες της ερήμου που θα περνούσε μέχρι να φτάσει αυτός και η επίλεκτή του μέχρι εκεί, στην πορεία, από ό,τι μας λέει ο Πλούταρχος, ο Θεός το βοήθησε με συχνές βροχοπτώσεις και τους καθοδηγούσε με κοράκια τα οποία κάνανε τους οδηγούς στους περιπλανόμενους στρατιώτες για να μην χάνουν τον δρόμο τους. Το κοράκι, όπως και ο γήπας και άλλα πτηνά, είναι ιονοί και χρησιμοποιούνταν από τους μάντις και τα μαντεία της αρχαίας εποχής. Και συγκεκριμένα ο Απόλλωνας, το κοράκι το οποίο ήταν άσπρο στην αρχή, το καταράστηκε και το έκανε μαύρο, γιατί του έφερε τα άσχημα νέα για την ερωμένη του κορονίδα, με την οποία κατά τη μία εκδοχή του μύθου γεννήθηκε ο Σκρυπιός. Τα συμπεράσματα δικά σας. Για ευκολία επίσης, υπάρχουν όλοι οι σύνδεσμοι, οι στίχοι και πληροφορίες στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Ευχαριστώ όλους όσους υποστηρίζουν το κανάλι αυτό με οποιοδήποτε τρόπο, την αποκάλυψη και την έρευνα αυτή με την εγγραφή σας, κάνοντας like στα βίντεο και φυσικά με τα σχόλιά σας. Καλή δύναμη και τα λέμε ξανά σε επόμενα βίντεο.